Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και πάλι στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Είστε συντονισμένοι στην τηλεόραση ΖΕΒΣ και παρακολουθείτε την εκπομπή Θεσσαλία Over. Μετά λοιπόν από το λιγόλεπτο διαφημιστικό μας διάλειμμα έχουμε κοντά μας, όπως προαναγγείλαμε από το πρώτο μέρος της εκπομπής μας, τον συντονιστή της Χριστιανοδημοκρατικής Νεολαίας, τον κύριο Γιώργο Δρακούλη. Να θυμίσω λοιπόν σε αυτό το σημείο ότι μας είχε κάνει ποδαρικό στην περσινή σεζόν, όχι απλά σαν σεζόν, αλλά και σαν εκπομπή, αφού ήταν ο πρώτος καλεσμένος της εκπομπής Θεσσαλία Over. Στην φετινή σεζόν δεν έτυχε να τον βγάλουμε, όμως νομίζω ότι οφείλαμε, λόγω και της πετυχημένης, αν θέλετε, περσινής μας σεζόν, έτσι σαν γούρι, πέρα από το γεγονός που θέλουμε να τον ακούμε, γιατί αυτά που λέει πραγματικά αγγίζουν τις καρδιές όλων μας. Βλέπουμε ένα νέο άνθρωπο με πολιτική γνώση, με πολιτική ιστορία θα λέγαμε στο μυαλό του, γιατί γνωρίζει και ιστορία και αυτό έχει φανεί από όλες τις συνεντεύξεις που έχει παραχωρήσει εδώ στο κανάλι μας αλλά και στην εκπομπή μας συγκεκριμένα. Έναν νέο άνθρωπο που παλεύει, που δουλεύει, ξέρει τι σημαίνει δουλειά και αγωνίζεται στις τάξεις της Χριστιανοδημοκρατικής Νεολαίας το τελευταίο διάστημα. Χαίρομαι λοιπόν που τον έχω πολύ κοντά μου και ευθύς αμέσως τον καλησπερίζω. Καλησπέρα κύριε Δρακούλη. Καλησπέρα κυρία Μιχαήλ, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Δεν τα λέω συχνά τα καλά λόγια και τα λέω μόνο όταν πραγματικά τα πιστεύω. Οι τηλεθεατές μας το γνωρίζουν αυτό. Βέβαια και όσοι γνωρίζουν εμένα ακριβώς αυτά τα λόγια λένε για την πορεία μου, για την εργατικότητά μου, γιατί είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν εκμεταλλεύτηκα την πολιτική προς ιδίον όφελος. Ιδιωτικός υπάλληλος είμαι τα τελευταία 13 χρόνια. Δεν μπήκα στην πολιτική για να βολευτώ, μπήκα στην πολιτική για να προσφέρω στην κοινωνία. Ακριβώς, και αυτό είναι το σημαντικό και τέτοιοι πολιτικοί μας λείπουν. Άνθρωποι μέσα από την κοινωνία, άνθρωποι που ξέρουν να δουλεύουν, που ξέρουν τι σημαίνει και το 1 και το 2 και τα 10 ευρώ μείον στην τσέπη τους. Λοιπόν, για να μην σας κουράζω, γιατί ξέρω ότι ο χρόνος σας είναι πάρα πολύ πολύτιμος και φαντάζομαι ότι θα έχετε και πολλά περισσότερα καθήκοντα τώρα. Να αναρωτιέμαι ότι ο Γενικός Γραμματέας σας πλέον έχει και μία δική του εκπομπή στο κανάλι Ε, αν δεν κάνω λάθος, με ανοιχτά αυτιά κάθε πρωί. Και πραγματικά αναρωτιέμαι πότε προλαβαίνει και τα κάνει όλα. Μήπως έτσι έχετε αναλάβει κι εσείς περισσότερες αρμοδιότητες? Η εκπομπή του Γενικού Γραμματέα του Χριστιανοδημοκρατικού Κόμματος είναι με ανοιχτά αυτιά, αλλά τα μάτια μας είναι ανοιχτά. Στην μία. Ήδη ο καθένας έχει αναλάβει συγκεκριμένες αρμοδιότητες ώστε να λειτουργεί εύρυθμα η οργάνωση. Το τελευταίο διάστημα είναι αλήθεια ότι έχουμε κάνει πιο εντατικούς τους ρυθμούς μας, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν. Ήδη έχουμε ξεκινήσει περιοδίες ανά την Ελλάδα, όπου ερχόμαστε σε επαφή με αντιμνημονιακούς νέους που θέλουν να ενταχθούν σε αυτόν τον αγώνα κατά της πολιτικής της εξαθλίωσης και των μνημονίων, αλλά και με διάφορους τοπικούς συλλόγους και φορείς. Έχουμε αρχίσει να αναδεικνύουμε με δημόσιες παρεμβάσεις τα μείζωνα προβλήματα της κοινωνίας. Σιγά σιγά οργανώνουμε διάφορες θεματικές ημερίδες για τα φλέγοντα κοινωνικοπολιτικά θέματα, όπως και κοινοφιλείς δράσεις. Σύντομα θα δείτε πολλές πρωτοβουλίες και δράσεις από τη Χριστιανοδημοκρατική Νεολαία και αυτό αποτελεί δέσμευση όλων μας. Όλης αυτής της παρέας που ξεκίνησε. Κάτι στην αρχή γελάγαμε. Δυστυχώς τώρα αρχίζουν και προβληματίζονται. Κύριε Δρακούλη,